Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και αυτού, ότι θείς νέφη την επίβασιν αυτού, ο περιπατών επιπτερίγων ανέμων, ο ποιών τους αγγέλους αυτού πνεύματα και τους λειτουργούς αυτού πυρός φλόγα. Ο θεμελιών την γην απ' την ασφάλειαν αυτής, ου κληθήσετε εις τον αιώνα του αιώνος, άβυσσος ο σημάτιον το περιβόλαιον αυτού, επί των ωραίων στήσονται ύδατα, από επιτιμήσεως σου φεύξονται, από φωνής βροντίσου δηλιάσουσιν. Αναβαίνουν συνόροι και καταβαίνουν η παιδεία εις των τόπων όνε θεμελίωσας αυτά. Όριον έθου ου παρελεύσονται, ουδέ επιστρέψουσι καλύψε την γην. Ο εξαποστένο πηγάσεν φάραξιν, αναμέσων των ωραίων διαλέψονται ύδατα. Ποτιούσι πάντα τε θηρία του αγρού, προσδέξονται όναγροι εις δίψαν αυτών. Επ' αυτά τα πετεινά του ουρανού κατασκηνώσει, εκ μέσω των πετρών δώσουσι φωνήν.
Ποτίζον όρι εκ των υπερών αυτού, από καρπού των έργων σκορταστήσεται η γη. Ο εξανατένων χώτων της κτίνεση και χλώει τη δουλεία των ανθρώπων. Το εξαπίσω τα ξύλα του πεδίου, εκέδρη του Λιβάνου άσε φύτευσας. Εκεί στρουθεί ενός εύσουσι, του ερωδιού η κατοικία γείται αυτών. Όρεται υψηλά τες ελάφης, πέτρα καταφυγή της λαγωής. Επίσης σελήνινης καιρούς, ο ήλιος έγνω την δύσιν αυτού, του σκότος και γενετον ύξ. Εν αυτοί διαλέψονται πάντα τα θηρία του δρυμού. Σκύμνη οριόμερη του αρπάσε και ζητήσε παρά το Θεό βρόσιν αυτής. Ανέτειλεν ο ήλιος και συνήχθησαν, και εις τας μάνδρας αυτών κοιταστήσονται. Εξελεύσε άνθρωπος επί το έργον αυτού και επί την εργασίαν αυτού έως εσπέρας. Όσε μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίησας, επληρώθη γη της κτήσεώς σου. Αυτή η θάλασσα μεγάλη και ευρύχωρος, εκεί ερπετά ο νουκέστην αριθμός, ζώα μικρά με τα μεγάλων. Εκεί πλοία διαπορεύονται, δράκον ούτως ον έμπλασας εμπέζειν αυτή. Πάντα προς προσδοκώσει, δούνε την τροφήν αυτών εις εύκαιρον, δόντος σου αυτής συλλέξουσιν. Ανέξαντος σου την χείρα τα σύμπαντα πληστήσονται Χριστότητος, αποστρέψαντος δε σου το πρόσωπο τραχθήσονται. Αντανελείς το πνεύμα αυτών και εκλείψουσι, και εις τον χουν αυτών επιστρέψουσι. Εξαποστελείς το πνεύμα σου και κτιστήσονται, και να καινηρείς το πρόσωπο της γης. Ήτο η δόξα Κυρίου στους αιώνας, εφρανθήστε Κύριος επί της έργης αυτού. Ο επιβλέπων επί την γην και ποιον αυτήν τρέμει, ο απτώμενος των ωραίων και καπνίζονται. Άσο το Κυρίο τη ζωή μου, ψαλώ το Θεόμοιος υπάρχω. Εδεν θέ αυτό η διαλογή μου, εγώ δε εφρανθήσομαι επί το Κυρίο. Εκλείπει αμαρτωλία από της γης και άνομη, ώστε μη υπάρχειν αυτούς. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον. Ο ήλιος έγνω την δύσιν αυτού, έθου σκότος και έγινε τον ύξ. Όσε μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίησας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Η ελπίσιμον, Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε δεήσον. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε δεήσον. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Του Αγίου οίκου τούτου και το μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού, ισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε δεήσον. Περ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθόμεν. Του Αρχιεπισκόπου ημών Ιερονύμου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ ημών Διακονίας, οντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε δεήσον. Περ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτόν, και του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της πόλεως ταύτης, ασύς πόλεως και χώρας, και των πίστη οικούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε υπέρ ευκρασίας αέρων, εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπερπλέοντων, οδηπορούντων, νοσούντων, καμνόντων, εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπερτουρίστηνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κίνδυνου και ανάγκης,
του Κυρίου δεηθούμε. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, εσύ χαριτήν. Κύριε ελέησον. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας, Αγία Θεοτόκε σώσον ημάς. τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσα εν τη ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει σοι πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε εκέγραψα προς εισάκουσον μου, εισάκουσον μου, Κύριε, υπέμειναν η ψυχή μου εις το λόγον σου
ήλπιζεν η ψυχή μου επί των Κύριων. Μεθυμέρας ορκώτησε και σε όσο Κύριε, όθεις τις μαθητές σου εν τόπο ήσαν κηρυγμένοι και φωνήσας αυτής ειρήνη το απιστούντι μαθητή τας χείρας υπέδειξας και την άκραντον πλευράν ο δε πιστής ευώσει ο Κύριος μου και ο Θεός μου δόξασι. Από φυλακής πρωίας μέχρι νυχτός, από φυλακής πρωίας ελπισάει το Ισραήλ επί των Κύριων. Μας ο λεγόμενος δίδυμος που κειν μετά αυτόν ότε εισήλθες Χριστέ και κλεισμένον των θύρων, όθεν και η πίστη της ρηθήσιν αυτόν, εξ απιστίας εις πίστην ίσας και είδον ομολόγησε σε είναι Θεόν ου γύμνων και άνθρωπον ου ξύλων και εγώ. Ο Κύριος μου και ο Θεός μου δόξασι. Ο Παναίδημεν των μελών την εκόπην και των βίαιων θάνατων όθεν έτυχες ουρανίων θαλάμων γλυκερία δισοπούσα τους οθήνε τους επιστός μακαρίζοντας. Ενείτε τον Κύριον πάντα τα έθνη, επενέσατε Αυτόν πάντες οι λαοί, ως ανδρίων το φρόνημα και γενναία η ένστασης της ψυχής σου έρδοξεν απέθυνε, εν ασθενεία γαρ σώματος προθύμω δε πνεύματι των αρχαίκακων εχθρών κατεπάτησαν λέγουσας η Κύριε ισχύς και το κλαίος των σονδούλων ο δυνάμια ηττήτων το ισχυρόν τρόπος αμένων. Ότι εκρατεώθη το έλεος αυτού επί μας και η αλήθεια του Κυρίου μένει στον αιώνα. Ο λιμός ο δε κίνδυνος αργυνός η επίταση της αγάπης έδοξε που κατήσχησαν εις το παρηγορήσε αίδινε κάτηξε
Σπύρος που των λίθων κατάφασε νόθεν δέδεξεν εκ Θεού διαδρόσαν νικαιρίαν και γης και των γίνων προς την ζωή μεταβέδικα.
Ήλεξ ανθρώπων σπαρίσαν και τον δεσπότη Παρθένων, των ασωμάτων το άσμα και των πιστών το δεκαλόπισμα. Αυτήν ανεδείχθη ουρανός και ναός της Θεότητος. Αυτής το μεσότυχον της έδρας καρτελούσα ειρήνη αντισύσε και το βασίλειον εις της Θεός την αγγείλαν υπερμαχών έχομεν τον εξ αυτής θεκθένα Κύριον. Θαρσίτω δίνει, θαρσίτω λαός του Θεού και γαραυτός πολεμήσει τους εχθρούς ως Εσύ
προφθάσιμε. Ο Θεός αντιλήπτον μου το έλεος σου προφθάσιμε. Εξελούμε εκ των εχθρών μου ο Θεός και εκ των επανισταμένων με λυτρώσεμε. Ο Θεός αντιλήπτον μου το έλεος σου προφθάσιμε. Υπομεχόντες εξ όλης της ψυχής και εξ όλης της διανοίας ημών υπομεν. Κύριε ελέησον. Κύριε Παντοκράτορ, ο Θεός των Πατέρων ημών, δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός για το μεγαλειό σου, δεομεθά σου και επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Και δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ιερονίμων, των αδελφών ημών των ιερέων, ιερομονάχων, ιεροδιακόνων και μοναχών, και πάσε Χριστό ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Τη δεόμεθα υπέρ ελέους, ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλη ταύτη, των ενωριτών επιτρόπων, συνδρομητών και αφιερωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Τη δεόμεθα υπέρ των μακαρίων και ειδημονκτητόρων του Αγίου Ναού τούτου και υπέρ πάντων των προναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδε ευσεβώς κειμένων και απανταχού ορθοδόξων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι δεόμεθα υπέρ των καρποφορούντων και καλλιεργούντων εν το Αγίο και πανσέπτων ναού τούτων, κοπιόντων, ψαλόντων και υπέρ του περιεστώτος λαού του απεκδεχομένου του παρασού μέγα και πλούσιον έλεος. Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπομε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Καταξίωσον Κύριε εν τη εσπέρα ταύτη, αναμαρτήτους φυλαχθήνε ημάς. Ευλογητός εσύ, Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών, και ενετών και τα δοξασμένο το όνομά σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο Κύριε παρήδης. Συ πρέπει ένος, συ πρέπει ύμνος, συ δόξα πρέπει, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πληρώσουμε την εσφαιρινή δεήσιν ημών το Κυρίο. Κύριε ελέησον. Αντιλαβώς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχαρητήν. Κύριε ελέησον. Την εσπέραν πάσα εν τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχω, Κύριε. Άγγελον ειρήνης πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχω, Κύριε.
συγγνώμην και άφεσιν των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παρασκώ, Κύριε. Τα καλά και συμφέροντα τες ψυχές ημών και ειρήνη το κόσμο, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχω, Κύριε. Το υπόλοιπον χρόνο εν τη ζωή ημών εν ειρήνη και μετανία εκτελέσεν, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχω, Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυναν ανεπέσχυντα ειρηνικά και καλήν απολογίαν, την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Παράσχω, Σαχράντου υπερευλογημένης εν δόξουν, δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, Αγία Θεοτόκε σώσον ημάς. με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους, και πάσαν τη ζωή ημών, εις το Θεό παραθόμεθα. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ τη δόξα αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύματι, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση Και το πνεύμα σου. Το σκεφαλός ημών το Κυρίο εκκλίνομαι. βασιλείας σου ευλογημένων και δεδοξασμένων, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. ότι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ιερονύμου και πάσης σε Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. ότι δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτόν, και του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοκρίστου ημών στρατούν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. ότι δεόμεθα υπερ ελέους
ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, των ενωρητών επιτρόπων, συνδρομητών και αφιερωτών του Αγίου Ναού τούτου και των επιτελούντων την Αγίαν εορτήν ταύτην και προσφερόντων τα δώρα ταύτα, υγείας και σωτηρίας υπέρ αυτών υπομέν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι δεόμεθα και υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν και την πόλην ταύτην και πάσαν πόλην και χώραν απολυμούν λοιμούς, σεισμού, καταπονισμού, πυρός μαχαίρας, επιδρομής αλλοφύλων, εμφυλίου πολέμου και ευνηδίου θανάτου, και υπέρ του ήλαιον ευμένη και ευδιάλακτον γενέσαι των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, που αποστρέψε και διασκεδάσε πάσαν ορκήν και νόσον την καθημών κινουμένην, και ρίσαστε ημάς εκ της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής, και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Πετιδεόμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών ημών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών, και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον. Επάκουσον ημών ο Θεός ο σωτήρ ημών, η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των ενθαλάσσι μακράν, και ήλαιος γενού ημιν δέσποτα επί τες αμαρτίες ημών, και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση, Δέσποτα πολυελέ, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες της Παναχράντου Δεσποινής ημών Θεοτόκου και Αϊπαρθένου Μαρίας, Θεία Δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων Θείων Αήλων Δυνάμεων Σωμάτων, οικεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων Πανέφημων και Πρωτοκορυφαίων Αποστόλων Πέτρου και Παύλου, των 12 των εβδομήκοντα και πάντων των Αγίων Αποστόλων και εις Αποστόλων, των εναγίης Πατέρων ημών μεγάλων ιεραρχών και οικουμενικών διδασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου, Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου του Χρυσοστόμου, Αθανασίου και Κυρίου Ιωάννου του Ελεήμονος Πατριάρχων Αλεξανδρίας, Νικολάου του εν μύρης Πυρίδωνος Επισκόπου Τριμηθούντος, Διονυσίου Αίγινης Νεκταρίου Πενταπόλεως, Λουκά Συμφέρου Πόλεως, Παρθενίου Λαμψάκου και Αλεξάνδρου Κωνσταντίνου Πόλεως, των θαυματουργών, του Αγίου Ενδόξου Πρωτομάρτυρος και Αρχιδιακόνου Στεφάνου, των Αγίων Ενδόξων Μεγάλων Μαρτύρων Γεωργίου του Τροπεοφόρου, Δημητρίου του Μυροβλήτου, Θεοδόρου του Τυρώνος και Θεοδόρου του Στρατιλάτου, Μινάκτορος και Βικεντίου των θαυματουργών, των Ιερομαρτύρων Χαραλάμου Ελευθερίου Κοσμάτου, Ετωλού Γεωργίου του Νεαπολίτου και Σεράφημ Επισκόπου Φαναρίου, των Αγίων Ενδόξων Μεγάλων Μαρτύρων Γυναικών, Θέκλης Βαρβάρας Αναστασίας Εκατερίνης Κυριακής Φωτεινής Μαρίνης Παρασκευής Ειρήνης και Εφημίας, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινικών Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων και Μητέρων ημών των ενασκήσει και αθλήσει διαλαμψάντων, της Αγίας Ενδόξου Μεγάλης Μάρτυρος και Θαυματουργού Γλυκερίας,
προστάτη δοσεφόρου και πολιούχου της πόλεως ημών, και πάντων σου των Αγίων, ευπρόσδεκτον πίσων την δέησιν ημών. Δόρισε ημίν την άφεση των παραπτωμάτων ημών. Σκέπασον ημάς εν τη Θεία σκέπη των πτερίγων σου. Αποδιώξον αφημών πάντα εχθρών και πολέμιων. Ειρηνεύσον ημών την ζωήν, Κύριε, ελέησον ημάς και των κόσμων σου, και σώσον τας ψυχάς ημών ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. ευλογήσας τους 5 άρτους εν τη ερήμο και εξ αυτών 5 κεσιλίους άνδρας χορτάσας. Αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους, των σύτων, των ίνων και το έλεον, και πλήθυνον αυτά εν τη πόλη και την ορία ταύτην, εν της οίκης των προσφερόντων τα δώρα ταύτα, εν της οίκης των πενήτων, και εν το έθνη μονάπαντι, τους δέξ αυτών μεταλαμβάνοντας, πιστούς δούλους σου αγίασον, ότι σοι ο ευλογών, αγιάζων, τρέφων, πληθύνων, συντηρών και διακυβερνώντα σύμπαντα, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε, συντομάχου σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιός πνεύμα την και αή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Πλούσιοι επτόχευσαν και πεινάσαν, οι δε εξητούντες των Κύριων, που και κατοφίσονται παντός αγαθού. Πλούσιοι επτόχευσαν
έσαν και βίνασαν, είδε εξηγούντες των Κύριων, που και λατωθήσονται παντός αγαθού. Εσπερίνας ημών ευχάς πρόσδεξε Άγιε Κύριε και παράσχω ημίν άφεσιν αμαρτιών, ότι μόνο εσύ οδείξας εν κόσμον την Ανάσταση. Δοξάζοντες αυτού την εκ νεκρών Ανάσταση, ότι αυτός εστί ο Θεός ημών, ο εκ της πλάνης του εχθρού, τον κόσμον λυτρωσάμενος. Το οίκος σου πρέπει αγίασμα, Κύριε, εις μακρότητα ημερών. Το πάθη σου, Χριστέ, παθός ηλευθερώθημεν, και τη Αναστάση σου εκθοράς ελυθρώθημεν, Κύριε, δόξα σοι. Anthopis anole
γένος φρονίμη και μάρτυσα ηγήθος και πρεσβεύεις απαύστος Κύριο υπέρ των πίστη τελούντων την μακαρίαν σου Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισιός, Άγιος ο θάνατος που τελέσουν ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισιός, Άγιος ο θάνατος που τελέσουν ημάς. Δόξα Πατρί και Υιόν και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Όσας ουρανών και επί της γης, των άρτων ημών των επικούσιων, δώσει μην σήμερα, και άφεση μην τα οφείληματα ημών, ως και εμείς αυτοί τους οφειλέτες ημών. Και μη συνέχιση μας εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστιν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Τους τυράννους καθήλεν, έτραψε και δαιμόνων. Το αίμα εξέχε ας υπέρ Χριστού του Θεού, η Κυρία
Προσέχετε. Βόδια, κάτσε εκεί που σου να σιώσει μαζί με την πιτσοβόδια μας. Κάντε και το φωτογράφο, κάντε εσείς. Μπράβο. Πόσο είναι? Αυτός είναι 2 και κοντεύει 2,5. Σου επάκουσον και ελέησον. Τη δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Τη δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ιερονymού και πάσε Χριστό ημών αδελφότητος.
αντιδεόμεθα υπερελαίους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, των παρακολουθούντων και προσεπομένων τη αργία λιτανία ταύτη, του Δημάρχου, των Αντιδημάρχων και των μελών του Δημοτικού Συμβολίου, του Κωδικικού και του Αστυνομικού Τμήματος της Τροχαίας Αττικής με τον ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίγκαιαη και εις τους αιώνας των αιώνων. Ας μας ήρθε η γόρις, τον σωτήρα υμνούμεν, τον σώζοντα ημάς εκθοράστες ηγεσίες σου. Άμα είναι φιλικωμένο και καλά παντρεύει, όπως είναι το φίλο κάτω, δεν θα πει το έχει το μετακινητό, δεν φταίει. Κάτι, να μανέλα το πει, και να θέσει το άλλο, και το βάζει να
Έκανες μια καλή δουλειά για όλους. Και σωτηρίας υπέρ αυτών είπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Προχωρήστε. Και περιμένετε. Σκηνήστε με εικόνα και περιμένετε. Σημαίνει τις μυροφόρες. Σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ιερονύμου και πάση εν Χριστώ ημών αδερφότητος. Ελάτε κύριε Αυλονίου, του περάσετε μπροστά και δήμαρχε. Ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτόν και του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοκρίστου ημών στρατούν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Γιατί δεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών, των δούλων του Θεού, των παρακολουθούντων τη Ιερά Λιτανία ταύτη, του Δημάρχου, των Αντιδημάρχων, των μελών του Δημοτικού Συμβουλίου,
του υποδικητή της αρχιοστυνομικού τμήματος της τροχαίας Αττικής, μετά των ανδρών και γυναικών του τμήματος αυτού, υγείας και σωτηρίας υπέρ αυτών υπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδιόμεθα και υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησία και την πόλην ταύτην και πάσαν πόλην και χώραν, από λοιμού, λοιμού, σεισμού και δακοντισμού, πρόσμα και ελέης επιδρομής αληθήνων, εμφυλίου πολέμου και ευλέδιου θανάτου και επερβήνεων ευμενήν και διάλακτο γενέστη των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, που αποστρέψε και διασκεδάσε φάσε ενοχή και νόσου καθ' ημών κινουμένη, και ρίσαστε ημάς εκ της επικειμένης δικές αυτού επιλής και λέησε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα και υπέρ τους ακούσε Κύριον του Θεόν ημών φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και λέησε ημάς. Επάκουσον ημών ο Θεός, ο σωτήρ ημών η ελπίς πάντων των περάτων της γης και τον εν θαλάσσι μακράν και ήλαιος, γενού ημιν δέσποτα επί τες αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμεν. Ευλογία Κυρίου και έλεος αυτού έλθει εφ' ημάς, τη αυτού θεία χάριτη και φιλανθρωπία, πάντοτε νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός η ελπίσιμον, δόξα σοι. Δόξα Πατρικαίου και Αγίου Πνεύματι και νικαίοι και σώνας των αιώνων αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πατερά και ευλόγησον. Ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, Θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζώπιου Σταυρού, προστασίες των Τιμίων επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, ηγεσίες του Τιμίου ενδόξου, προφήτ προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων και καλλινίκων μαρτύρων, της Αγίας ενδόξου μεγαλομάρτυρος Γλυκερίας, εις την Ιεράν μνήμην ετελέσαμεν, των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων, Ιωακήμ και Άνης, του Αγίου ενδόξου Ιερομάρτυρος Θεράποντος, Επισκόπου Κύπρου τη μνήμην επιτελούμεν, και πάντων των Αγίων ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτω θάνατον πατήσας, και της εν της μνήμας η ζωή χαρισάμενος. Αληθώς ανέστη ο Κύριος. Σήμερα το πρωί και απόψε προσήλθαμε εδώ η ευγενική προσκλήση τόσο του προϊσταμένου του Ιερνού της Αγίας Γλυκερίας του Πατρός Νικολάου και των άλλων εφημερίων, να συμπανηγυρίσουμε μαζί εδώ την προστάτηδα του Γαλατσίου, την Αγία Γλυκερία, να ευχαριστήσουμε τόσο τον πατέρα Νικόλαο και τους πατέρες για την ευκαιρία που μας έδωσαν να συνεορτάσουμε και να συμπανηγυρίσουμε μαζί τους και να ευχηθούμε η Αγία Γλυκερία να συνέχει κάτω από την αγιαστική της χάρη και σκέπη όλο το Γαλάτσι, όλη την περιοχή, να δίδει με τις πρεσβείες της τον Θεό ελπίδα στους ανθρώπους που έχουν αποκάμει και να πρεσβεύει στον αναστημένο Χριστό το φως της Αναστάσεως πραγματικά, να φωτίζει το νου, τις καρδιές, τη διάνοια, τις σκέψεις
και γενικότερα τη ζωή όλων μας, και να μας αξιώνει κάθε χρόνο να την εορτάζουμε με τον τρόπο που της αρμόζει. Θα δώσω το λόγο στον πατέρα Νικόλο για να πει εκείνος τα προσήκωνα. Εγώ από πλευράς μου θα ήθελα προσωπικές, αλλά και εκ μέρους των συνεφημερίων, εκ μέρους του Εκκλησιαστικού Συμβουλίου, εκ μέρους της Φιλοπτώχου Αδελφότητος και όλων των συνεργατών του ναού, των ιεροψευτών, θερμές ευχαριστίες από Θεού αρξάμενοι που μας αξίωσε και φέτο να ζήσουμε αυτό το διήμερο, δοξάζοντας το Πανάγιο όνομά Του, λαμπρύνοντας τη μνήμη της Αγίας Καλυπαρθένου Γλυκερίας, της Αγίας Του, η οποία είναι η προστάτης μας, είναι η καταφυγή μας, είναι η ελπίδα μας και η καταλλαγή μας. Θέλω επίσης να εκφράσω ευχαριστίες προς τον μακαριότατο Αρχιεπισκοπό μας, ο οποίος στη σεπτή του ευλογία και αδεία έδωσε εχθές στον Άγιο Βελεστίνου το δικαίωμα και την ευχή, ούτως ώστε να έρθει εδώ και να λαμπρύνει τον πανηγυρικό εσπερινό, να χωροστατήσει, τον Άγιο Μητροπολίτη Κορονίας, ο οποίος τη σεπτή πάλι ευλογία και αδεία του μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου μας σήμερα ετέλεσε το μυστήριο των μυστηρίων, τη Θεία Λειτουργία. Όλους τους πατέρες οι οποίοι ήρθαν εδώ και συνέδραμαν στο να πραγματοποιήσουμε λαμπροχώρος αυτήν την λατρευτική εκδήλωση της ενορίας μας και της πολεός μας βεβαίως, οι οποίοι ήρθαν και από μακρινές Μητροπόλεις και από τις Κόμορες, αλλά κυρίως και εκείνους οι οποίοι ήρθαν από μακρινές Μητροπόλεις. Να ευχαριστήσω βεβαίως τους συνεργάτες του ναού όλους, τώρα προσωπικές ευχαριστίες, να ευχαριστήσω όλους εκείνους οι οποίοι εργάστηκαν και τις προηγούμενες μέρες, ώστε να ετοιμαστεί αυτή η πανήγυρης και να φτάσει σήμερα σε αυτή την κορύφωσή της, η οποία θα λήξει με την παράκληση η οποία θα γίνει μόλις μπούμε μέσα στο ναό. Να ευχαριστήσω τις τοπικές αρχές, δηλαδή τον δήμαρχο της πόλεως μας, ο οποίος είναι παρόν πάντοτε παρόν, όχι μονάχα σήμερα, αλλά και στα προπαρασκευαστικά στάδια αυτής της πανηγύριους, το Δημοτικό του Συμβούλιο, τον πρόεδρο του Δημοτικού του Συμβουλίου, να ευχαριστήσω ακόμα και το Ελληνικό Κοινοβούλιο, το οποίο σήμερα εκπροσωπείται για τον προσώπου της βουλευτού κυρίας Καπλωνίδου, όλοι δευτές όπως ο κύριος Κωστόπουλος, οι οποίοι προσήλθαν εδώ για να μας ενθαρρύνουν και εκείνοι με την παρουσία τους, τον Αντιδημάρχο, του πιστού και ευσεβούς λαού, όλων ημών δηλαδή, οι οποίοι ήρθατε προκειμένου να καταθέσετε την αγωνία σας, μια οικεσία προς τον Θεό μέσω της Αγίας μας. Να ευχαριστήσω την τοπική εφορία των προσκόπων, να ευχαριστήσω τους άντρες της Φιλαρμονικής, να ευχαριστήσω τους πάντες και να ευχηθώ σε όλους η προστάτης μας, η Αγία Γλυκερία, να είναι η μεσήτρια προς το συμφέρον όλων των δεήσεων μας προς τον Κύριο. Ευχαριστώ επίσης μεγάλο και στο τοπικό αστυνομικό τμήμα, και το οποίο με την παρουσία του βοήθησε να κρατηθεί οι τάξεις όλο αυτό το διήμερο, και το διοικητή βεβαίως εδώ της Τροχέας Αττικής, ο οποίος μας τιμά όλους ιδιαιτέρως τα τελευταία χρόνια για τις παρουσίες του. Χρόνια πολλά, καλά και ευλογημένα σε όλους. Είπαν ενηρξάμινα αυτή αλλίωσης της δεξιάς του